Πάμε να καλησπέρισουμε τον κύριο Γιώργο Κοντογιώργη, καθηγητή πολιτικής επιστήμης και πρώην πρίτανη στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Καλησπέρα, κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο για τις αντιδράσεις που σημειώνονται με αφορμή και τα σημερινά και την αντίδραση των κυβερνητικών στελεχών και των στελεχών των κομματικών της συγκυβέρνησης, ότι όσοι αντιδρούν είναι χιτλερικοί, φασίστες, ναζί κλπ. Κοιτάξτε, η περίπτωση αυτή της συμφωνίας για το μακεδονικό έδωσε μια πολύ καλή ευκαιρία για να δούμε τον χαρακτήρα της αντίληψης που υπάρχει για την εξουσία και για τη σχέση της πολιτικής με την κοινωνία από την άρχουσα αριστερά. Και είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Θυμηθείτε ότι χρησιμοποίησαν, και δεν ήταν τώρα βέβαια, αλλά την έχουν χρησιμοποιήσει την έννοια που θα πω και πολλές φορές στο παρελθόν ως εξουσία, δηλαδή την κοινωνία που αντιδρά έξω από το κομματικό μαντρί ως ετερόκλητο όχλο. Ναι. Αυτό, ξέρετε, το έχει χρησιμοποιήσει μόνον ο φασισμός. Έχει σημασία να το πω, διότι δεν αρκεί να έχει, και δεν είναι απαραίτητο για να έχει κανείς φασιστική λογική, φασίζουσα ή ίση αν θέλετε στο πολιτεύεστε, να υπάρχει και φασιστικό καθεστώς. Άλλωστε, η διαφορά του καθεστώτος του φασιστικού από το κοινοβουλευτικό καθεστώς είναι μικρή, είναι στην ύπαρξη πολλών κομμάτων και επίκλησης μεγαλύτερης αυταρχικής λογικής του συστήματος. Αλλά σε επίπεδο πολιτικού λόγου όμως βλέπουμε ότι γίνεται πολύ πολύ δυνατή επίκληση χαρακτηριστικών της φασιστικής λογικής για να αντιμετωπιστεί ο αντίλογος που προβάλλει είτε από την κοινωνία είτε από άλλες πολιτικές δυνάμεις. Άρα λέτε ότι ο φασισμός δεν είναι μόνο θέμα πολιτεύματος, είναι και θέμα διαχείρισης, τρόπου διαχείρισης της εξουσίας και αντίληψης για το πώς ασκεί στη διακυβέρνηση. Ακριβώς. Αυτό όμως είναι ένα άλλο ζήτημα το οποίο εμπλέκεται με το γεγονός ότι εδώ ακούμε να λέει η ηγεσία της κυβέρνησης ότι ο λαός είναι για να χειροκροτεί και εάν αντιδρά είναι χρυσαυγίτης, φασίστας, εθνικιστής, ακροδεξιός και πολλά άλλα. Με άλλα λόγια, εδώ έχουμε δύο πράγματα. Μια υψηλή περιφρόνηση προς την κοινωνία, άρα δεν αισθάνονται ότι είναι πρόσωποι ή αντιπρόσωποι της κοινωνίας. Δεύτερον, ότι αυτοί εκφράζουν την αυθεντία της πολιτικής ορθότητας για το τι είναι καλό για τον τόπο και τι όχι. Και επίσης, τι είναι προοδευτικό και τι δεν είναι. Η κοινωνία είναι αντιδραστική. Και βεβαίως είναι, γιατί μας λένε, γιατί αναφέρεται στην ιστορία της. Ξέρετε, άκουσα μία φράση η οποία είναι ανατριχιαστική αλλά που δίνει την πεμπτουσία της αντίληψης που έχουν για την κοινωνική συλλογικότητα και την πολιτισμική της αναφορά από βουλευτή στη διάρκεια της συζήτησης στο Κοινοβούλιο για την πρόταση μορφής. Είναι, λέει, πώς το είπε, ότι το πρόβλημά μας, εχθρός μας, λέει, δεν είναι ο εθνικισμός των γειτόνων, αλλά ο εθνικισμός της ελληνικής κοινωνίας. Αυτό συνδυάζεται με το γεγονός ότι θεωρούν πως το παρελθόν το ελληνικό είναι αντιδραστικό και δεν υπάρχει συνέχεια. Είναι, ξέρετε, μια εκδοχή της ιστορίας, της ελληνικής ιστορίας, η οποία θέλει να αποκόψει τον ελληνικό κόσμο από το παρελθόν του, γιατί οι κληρονομίες είναι βαριές. Και δεν είναι βαριές επειδή είναι μεγάλος ο πολιτισμός, ακόμα και του 19ου αιώνα, ο ελληνικός, αλλά γιατί είναι βαριές στο να μας φέρουν σε πεδίο σύγκρισης με το σήμερα. Διότι ο ελληνισμός διδάσκει την πρόοδο, διδάσκει τη δημοκρατία. Πώς θα γίνει να εξηγήσει ο Σιριζέος ότι το πολίτευμα του διαφωτισμού που βάζει την κοινωνία στην άλλη όχθη, έξω από το σύστημα, στην ιδιωτία, είναι δημοκρατικό μπροστά στο να έχει η κοινωνία το δικαίωμα τουλάχιστον να ελέγχει, τουλάχιστον να ανακαλεί, τουλάχιστον να υποβάλει στη δικαιοσύνη. Αυτή η προσπάθεια αποκοπής, ας μιλήσουμε για μας, για τους Έλληνες. Η προσπάθεια, επειδή εκδηλώνεται με μεγαλύτερη ένταση αυτό το φαινόμενο, η προσπάθεια αποκοπής από την ιστορία και τις ρίζες έχει να κάνει με την αποκοπή από πρότυπα, από εφεδρίες και από αντιλήψεις, οι οποίες
σε κρίσιμες καταστάσεις, στις οποίες μπορεί να τρέξει ο πολίτης σε κρίσιμες καταστάσεις, ιδάλως είναι πιο εύκολα χειραγωγήσιμος, αν δεν έχει πρότυπα να ανατρέψει, αν δεν έχει αντίστοιχα γεγονότα, καταστάσεις, ιστορικές συγκυρίες, να πει πώς αντέδρασαν τότε, πώς λειτουργήσαν τότε οι Έλληνες, κάτι πρέπει να κάνω κι εγώ. Αν δεν έχει αυτό, γίνεται προφανώς πιο εύκολα χειραγωγήσιμος. Όλο το ζήτημα είναι πώς βλέπει κανείς την κοινωνία. Γι' αυτό και αναφέρομαι σε αυτό. Την κοινωνία τη βλέπουν ως μια μάζα που είναι για χειραγώγηση, για ιδιοποίηση, είναι καλή για να χειροκροτά, να τους έχει εκεί για να φαίνονται, γιατί δεν έχουν άλλο τρόπο να αναδειχθούν και να φαίνονται στην επιφάνεια, στην πολιτική επιφάνεια και στην επικοινωνία. Δεν έχουν αντίληψη πολιτικού συντελεστή της κοινωνίας. Η κοινωνία δεν έχει δικαίωμα να έχει άποψη. Και αν έχει άποψη η οποία αντίκειται στη δική τους, έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά του λαϊκιστή, του εθνικιστή, του ακραίου κλπ. Τι μας λένε όμως? Ότι τους ενδιαφέρει το παρελθόν? Όχι, είναι πολύ ζωντανό. Για σκεφτείτε να κάνουμε μια σύγκριση του πού βρίσκεται σήμερα η χώρα, η ελληνική κοινωνία, και πού ήταν όχι πολύ παλιά, στο 19ο αιώνα. Έλεγε οικονομικά 3 αυτοκρατορίες. Mm. Αυτό όμως είναι πολύ κακό για την αριστερά αυτή. Και είναι πολύ κακό γιατί ο έλεγχος των αυτοκρατοριών γινόταν μέσω από μια αστική τάξη οικουμενικού χαρακτήρα που δεν περίμενε το νεοελληνικό κράτος για να τη δημιουργήσει, όπως έγινε στην Ευρώπη μέσω των άλλων κρατών. Mm-hmm. Αυτοί λοιπόν δεν τις επέτρεψαν ποτέ να μπει στην Ελλάδα και την κατέστρεψαν. Αυτά έχουν σχέση με το σήμερα δηλαδή. Και ξέρετε, η άρχουσα αυτή αριστερά την είχαμε ζήσει. Εγώ την είχα ζήσει στα πανεπιστήμια και το έλεγα βεβαίως πριν ανέβει στην εξουσία. Αλλά έχει δύο χαρακτηριστικά γνωρίσματα τα οποία είναι εξαιρετικά επικίνδυνα και βγαίνουν μέσα σε αυτό το χαρακτήρα της λύσης που έδωσαν τώρα στο Σκοπιανό. Δηλαδή έχουν την πιο ακραία αντίληψη της κομματοκρατίας, αυτού του εκφυλισμένου δηλαδή μοναρχικού συστήματος της αιρετής μοναρχίας που ζούμε, και έχουν επίσης και τις πιο ακραίες επιλογές της διεθνούς των αγορών. Διότι τους βολεύει να χρησιμοποιήσουν αυτούς τους δύο πυλώνες για να αποδομήσουν την πολιτισμική συνοχή. Αυτό το μεγάλο γεγονός που κάνει μια κοινωνία να έχει τη δυνατότητα να βρει κοινούς τόπους και να έρθει αντιμέτωπη με την εξουσία. Αυτό είναι που η διεθνής των αγορών δεν θέλει. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε όλες τις άλλες συνέπειες και διαχειρίσεις του πολιτικού και του όποιου μεταναστευτικού ή άλλου προβλήματος. Δείτε όμως πώς αυτό βγήκε μέσα στη λύση για το Σκοπιανό, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως, βεβαίως. Προσέξτε. Πρώτα-πρώτα μας λένε ότι δεν έδωσαν την ιστορία. Την έδωσαν όλοι. Οι Σκοπιανοί δεν λέγανε ότι η αρχαία ελληνική ή ελληνιστική ιστορία ήταν δική τους. Δεν λένε ότι ήταν Έλληνες. Λένε ότι τη θέλουν αυτοί για τον εαυτό τους. Τους την έδωσαν λοιπόν, δίνοντας ονόματα όπως λένε στα αγάλματα κλπ. Το δεύτερο είναι ότι έδωσαν και όλη την άλλη ιστορία μετά την αρχαιότητα. Ναι. Τι γίνεται με το Βυζάντιο? Είναι δικοί τους οι Μακεδόνες βασιλείς που γεννήθηκαν, εν πάση περιπτώσει, που προέρχονται από ένα χωριό έξω από την Αδριανούπολη, αλλά που θεωρούνταν τότε Μακεδονία? Είναι ο Κύριλλος και ο Μεθόδιος δικοί τους? Η ιστορία παίζει ρόλο, ξέρετε. Αλλά όμως το κυριότερο είναι ότι έδωσαν στην ιδιότητα του πολίτη εθνικό περιεχόμενο. Yeah. Η ιδιότητα του πολίτη, ξέρετε, συνδέεται με το όνομα του κράτους. Δεν υπάρχει ο Γάλλος πολίτης, ο Γερμανός πολίτης που να έχει ιδιαίτερη. Δεν υπάρχει πολίτης Βρετόνος της πολιτείας της Γαλλίας. Δεν υπάρχει πολίτης Βαβαρός της πολιτείας ή του κράτους της Γερμανίας. Ναι. Έδωσαν λοιπόν ηθαγένεια στην υπηκότητα. Προσπαθούν να συγκαλύψουν τα πράγματα για να μας πούν ότι είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Η ηθαγένεια αναφέρεται στην εθνική αναφορά. Βέβαια. Και η υπηκότητα στη νομική κρατική υπόσταση του πολίτη. Έδωσαν λοιπόν και την εθνική αναφορά ολόκληρη. Ναι. Η κομμουνιστική διεθνής και ό,τι έγινε στο Μεσοπόλεμο έγινε γιατί?
διότι αναφερόταν όχι στην αρχαιότητα των Μακεδόνων Σλάβων, αλλά στην ανάγκη να φτιάξουν ένα έθνος σλαβικό που να του δώσουν και κρατική υπόσταση. Αυτό, όταν τους δίνουν λοιπόν εθνική υπόσταση ολόκληρης της Μακεδονίας, σημαίνει ότι και ο επιθετικός προσδιορισμός στο κράτος, βόρεια ή όπως και να είναι Μακεδονία, εξαφανίζεται με την έννοια ότι έχει μία κρατική βάση, αλλά και μία αλυτρωτική αναφορά στις άλλες περιοχές της Μακεδονίας. Μάλιστα, μα η προσπάθεια διαμελισμού της χώρας έγινε στο όνομα της σλαβικής εκδοχής του ψευδομακεδονισμού, δεν έγινε στο όνομα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ακριβώς. Έρχεται λοιπόν ο κύριος Πρωθυπουργός, ο οποίος βέβαια αναδεικνύει την αγραμματοσύνη του, γιατί ξέρουμε, αλλά και την ιδεολογία του, προσέξτε, και μας λέει ότι πρέπει να τους δώσουμε, και αυτός δεν αποδέχεται να μην τους δώσουμε το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού. Ακούστε, ο καθένας έχει το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού, επιλογής ταυτότητας, αλλά δεν μπορεί να πάρει την ταυτότητα του άλλου. Εάν έρθετε εσείς δηλαδή, ή εγώ, αν έρθω εγώ και ονομαστώ με το όνομά σας, το ονοματεπώνυμό σας, και πω είναι απλή συνωνυμία, δεν έχει καμιά σημασία. Εάν έρθω όμως και πω ότι λέγομαι έτσι, με αυτό το ονοματεπώνυμο, γιατί είμαι εσείς και οικειοποιηθώ αυτό το οποίο είστε εσείς, σημαίνει ότι εδώ υπάρχει πρόβλημα. Διότι αυτοπροσδιορίζεστε με βάση τη δική μου ή εγώ τη δική σας υπόσταση. Καταργώ την υπόστασή σας δηλαδή. Αυτό είναι εφιαλτικό, αλλά πού να φτάσει το μυαλό, και κυρίως μην του δείσουμε άλοθη ότι δεν φτάνει το μυαλό του. Προλάβα το επόμενο ερώτημά μου. Επειδή αυτά. Και η ιδεολογία του. Αυτό πήγα να ρωτήσω. Ή έγιναν σκοπίμως, διότι όποιος ασχολείται στοιχειοδός με το ζήτημα αυτό, γνωρίζει το περιεχόμενο, γνωρίζει τις παρενέργειες που δημιουργείται από αυτή την συμφωνία. Άρα είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι ο Υπουργός Εξωτερικών ή ο Πρωθυπουργός δεν γνωρίζουν, δεν βλέπουν, δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει αυτό. Έγινε σκοπίμως, κατά τη γνώμη σας, γιατί εκτιμήσεις μπορούμε να κάνουμε μόνο, προκειμένου να υπάρξουν πολιτικά ή άλλα ανταλλάγματα με τους έξω, έγινε λόγω ιδεολογικής αιμονής, έγινε, ή είναι το λόγο άγνοιας, δεν καταλαβαίνουν τις προεκτάσεις. Οι αξίες τους και η ιδεολογία τους είναι ξένο σώμα προς την ελληνική κοινωνία και τον πολιτισμό της, προς τα συμφέροντά της. Απόδειξη ότι ο κύριος Πρωθυπουργός είπε στη ρήμη του λόγου του, όταν δεν τον πρόλαβαν να τον σταματήσουν για να το κρύψει, ότι πρέπει, λέει, οι Σκοπιανοί να αντιληφθούν ότι ο Μέγας Αλέξανδρος δεν είναι μόνο δικός του. Ναι, ναι. Είναι φιαλτικά πράγματα. Ναι, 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 ναι. Και κυρίως ο τρόπος της διαχείρισης. Όποιος δεν υιοθετεί τον εθνικισμό των γειτόνων, είναι εθνικιστής, είναι φασίστας, είναι ακροδεξιός. Εγώ είχα προτείνει, ξέρετε, αυτές τις λύσεις, βεβαίως οι ιδεοδέστεροι θα ήταν, αλλά αφού εγκαταλείφθηκε όλο το πράγμα, δεν είναι εφικτό με αυτή την πολιτική τάξη να οδηγηθεί κανείς κάπου. Αλλά είχα προτείνει ήδη από το 93, από το 90 μάλλον, 89 προς 90, στον Γκένσερ, γιατί μου έλεγε ότι δεν μπορούμε να αποφύγουμε την υπόθεση της σύνθετης ονομασίας, τουλάχιστον λέω, μην δίνετε, δώστε επιθετικό προσδιορισμό στην εθνικότητα, διότι αυτό είναι το μείζον πρόβλημα. Mm-hmm. Και κυρίως φτιάξτε ένα κράτος ομοσπονδιακό, ώστε ο Σλάβο-Μακεδόνας κατά το έθνος, αφού θέλουν διαφοροποίηση από τους Βουλγάρους, να εκπροσωπεί μόνο την ομόσπονδη πολιτεία του και όχι όλο το κράτος. Και όχι τους Αλβάνους, ας πούμε. Βεβαίως. Μια ομοσπονδία με διεθνείς εγγύησεις, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η αξία της ύπαρξης αυτού του κρατηδίου είναι τόσο σημαντική όσο και της Κύπρου. Στρατηγικά, γεωπολιτικά για μας. Mm-hmm. Γιατί πρέπει να αποτρέψουμε οποιαδήποτε περικύκλωση από άλλους εθνικισμούς ή από πειρασμούς να λειτουργήσουν άλλοι εθνικισμοί. Αυτή λοιπόν η πραγματικότητα λείπει από την άρχουσα κατάσταση τη σημερινή, και λείπει διότι οι άνθρωποι αυτοί έχουν ζυμωθεί μέσα στις σκοτεινές διαδρομές παρατάξεων, πανεπιστημίων, εκεί που βγήκε και το αυγό του φιδιού της φασιστικής λογικής της διαχείρισης της κοινωνίας και των συμφερόντων της, αλλά και της ιδεολογίας την οποία εκπροσωπούν. Διακρίνεται μία
επιλεκτική καταδίκη της βίας, μία λογική ότι υπάρχει βία η οποία είναι δικαιολογημένη και υπάρχει άλλη η οποία καταδικάζεται επειδή έχει διαφορετικό ιδεολογικό πρόσημο. Μία αλλά κάρτα, ας πούμε, καταδίκη της βίας. Βεβαίως, βεβαίως. Εάν είναι δική μας ή είναι εχθρή μας. Αυτό είναι και στην επιλεκτική εφαρμογή του νόμου, ξέρετε. Η παραβίαση της νομιμότητας, εάν γίνεται από τα δικά μας παιδιά, όπως έχουν πει διάφοροι εκεί μέσα από την κυβέρνηση και το κόμμα, η παραβίαση του νόμου λοιπόν δεν είναι κακό πράγμα και μάλιστα θεσμοθετείται. Όπως έχει θεσμοθετηθεί η άσκηση βίας και καταδολίευση του δημοσίου συμφέροντος στα πανεπιστήμια. Εκεί που ακριβώς διαμορφώνονται οι προϋποθέσεις να χρησιμοποιήσουν αυτούς τους θεσμούς για να φτιάξουν στρατιές κομματικές που θα καταδολιεύουν, θα έχουν τη λογική τους δηλαδή την ίδια την κοινωνία και τους συμφέροντες. Οι αντίπαλοι αντιμετωπίζονται με πολύ μεγάλη αυστηρότητα. Τους τρελαίνουν στην νομιμότητα, όπως είπε μία κυρία, η κυρία Δούρου, η οποία από την άλλη μεριά όταν της έλεγε κανείς ότι πρέπει να δείξουν και μια στοιχειώδη κοινωνική ευαισθησία και να κατεβάσουν λίγο τις προκλητικές αποδοχές τους προς την κοινωνία, την πάσχουσα. Έλεγε ότι αυτά τα λέει η Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή, ξέρετε, τους έχει πάρει για να καπηλευθεί ακόμα και την κοινωνική ευαισθησία, όχι την εθνική. Και προσέξτε τώρα πώς χρησιμοποιούν αυτό το μόρφωμα που είναι δικό τους, δηλαδή της πολιτικής τάξης που λέγεται του συνταγματικού τόξου, δημιούργημα. Πώς το διατηρούν υπόδικο στον αφρό επί τόσα χρόνια για να το καπηλεύονται οι ίδιοι προκειμένου να φοβίζουν την κοινωνία. Να ταυτίζουν το μέρος κοινωνίας που αντιδρά με τη Χρυσή Αυγή, ώστε να την εξοδετερώνουν. Αντιλήψεις της κοινωνίας χρεώνουν στη Χρυσή Αυγή, τους λένε χρυσαυγίτες, για να εξουδετερώσουν, να τις κάνουν να φοβούνται, δηλαδή μήπως και να ντρέπονται για αυτό που είναι. Η πλήρης δηλαδή διαστροφή όλης της λογικής του ρόλου που έχουν να παίξουν στην εξουσία. Μια κοινωνία η οποία βρίσκεται σε τέτοιο αδιέξοδο ή σε τέτοια δυσκολία, εν πάση περιπτώσει, έκφρασης, διότι όταν αντιδρά την χαρακτηρίζουν, κάνει διάφορες επιλογές πολιτικές στις εκλογές, οι οποίες αποδεικνύονται τελικά τελείως διαφορετικές από ό,τι πίστευαν. Όταν εξαντλούνται οι επιλογές και όταν αισθάνεται ένα ασφικτία οικονομικά, εθνικά, κοινωνικά, πώς αντιδρούν και τι διέξοδο είναι οι κοινωνίες, ποιες είναι οι πιθανές αντιδράσεις, εν προκειμένου η ελληνική. Κοιτάξτε, η ελληνική κοινωνία, όπως και κάθε κοινωνία σήμερα, ως ιδιώτης, είναι ένα άθροισμα ατόμων. Δεν συγκροτεί θεσμό για να μπορεί να παίρνει αποφάσεις. Άρα λοιπόν, έρεται και φέρεται και εκφράζεται μέσω πολιτικών δυνάμεων, δηλαδή του πολιτικού λόγου που εκφέρουν άλλοι. Είναι ο απόλυτος ετεροκαθορισμός. Λοιπόν, εδώ η εκφυλισμένη εκδοχή αυτού του συστήματος, την οποία εκφράζουν στο ανώτατο βαθμό η ΣΥΡΙΖΑ αριστερά, αλλά που έχει και παρελθόν βεβαίως, εννοεί ότι επιτρέπει σε αυτό το πολιτικό σύστημα, άρα στη σχέση κοινωνίας και πολιτικής, στο φασισμό να σταδιοδρομεί πολιτικά χωρίς να χρειάζεται να ενδυθεί εμφανώς το όχημά του, ξέρετε, το σχήμα του. Αλλά αν έρθουμε λίγο παρακάτω, ξέρετε, οι δυνάμεις που διαμορφώνουν το γεωπολιτικό χάρτη στην περιοχή μας μελετούν. Μελέτησαν τον ΣΥΡΙΖΑ, αυτό μου το είχε πει πολύ γνωστός και πολύ μέσα στα πράγματα πριν ανέβει στην εξουσία ο ΣΥΡΙΖΑ. Μου λέει τον θέλουν πολύ οι δυτικές δυνάμεις. Και λέω γιατί. Λέει διότι μελέτησαν τις πολιτικές του θέσεις στα εσωτερικά, στο θέμα της κρίσης, στο θέμα της σχέσης της χώρας με τις τροϊκανές και άλλες δυνάμεις. Μελέτησαν επίσης και τις θέσεις ιδίως στα εξωτερικά ζητήματα, κυπριακό, σκοπιανό, ελληνοτουρκικά, Αιγαίο, μεταναστευτικό και άλλα, και διαπίστωσαν ότι πάνε πιο πέρα σε σχέση με τα συμφέροντα αυτών των δυνάμεων της Δύσεως. Και επομένως είναι ό,τι πρέπει, διότι τους τα δίνουν έχοντας τη βεβαιότητα και με δωρεάν, χωρίς αντιπαροχές, έχοντας τη βεβαιότητα ότι κάνουν και το σωστό εδώ. Άρα είναι το κατάλληλο, το απόλυτο εργαλείο αποδόμησης μιας κοινωνίας και ενός κράτους. Και κυρίως για να ζημιωθούν και να μπει, να ζημιωθούν τα συμφέροντα της χώρας και να μπει η χώρα σε ένα καθεστώς
που δεν θα έχει επιστροφή. Γιατί όλα αυτά σημαίνει ότι υφαίνουν τελικά μία πραγματικότητα η οποία είναι έξω από κάθε λογική. Και επειδή τονίζουν την αριστερά, την οποία έχουν εξευτελίσει βέβαια πολύ πριν ανέβουν στην εξουσία, θα σας αναφέρω δύο παραδείγματα, ξέρετε. Όταν ο Πουλατζάς, του οποίου έχουν οικειοποιηθεί και το όνομα για να ονομάσουν το Ινστιτούτο, ναι, αναφερόταν στην σχέση της Ελλάδας με την Ευρωπαϊκή Ένωση, έλεγε ότι η Ελλάδα πρέπει να μείνει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν ο Πουλατζάς συζητούσε τη διεθνή διάσταση της κοινωνικής αλληλεγγύης, τακτικής πάλης, όπως θέλετε πέστε το, τι έλεγε? Ότι μπορεί να υπάρχει ο διεθνισμός, αλλά η ταξική πάλη γίνεται μέσα στη χώρα. Και τη χώρα πρέπει να προστατεύσεις πρώτα. Ο Νίκος ως Βορώνος, επίσης, αναφέρθηκε στον αντισυνταξιακό χαρακτήρα της ελληνικής κοινωνίας. Τι κάνουν αυτοί? Τον αντισυνταξιακό χαρακτήρα της κοινωνίας, τον οποίο τον κληρονόμησε από τις ιστορικές της διαδρομές και έχουν αποδειθεί σε έναν αγώνα μέσα από αυτή την πολιτική διαχείριση των αντιδράσεων του αντιλόγου της κοινωνίας, να τον υπονομεύσουν για να φρονιμεύσει και αυτή και να συμμορφωθεί με την καθεστική ατάξη την οποία αυτοί υποστηρίζουν. Δηλαδή την υποτέλεια της χώρας, την εθελοδουλεία, ένα σύστημα που εκτοπίζει την κοινωνία από τα πολιτικά δρόμενα και βεβαίως την κατάσταση την οποία ζούμε στο εσωτερικό αυτή τη στιγμή, όπως και σε αυτά που ετοιμάζουν για τη χώρα. Και μου είχε πει αυτός, μην αμφιβάλλεις ότι δεν θα φύγουν από την εξουσία εάν δεν λύσουν το Σκοπιανό, το Κυπριακό, την κρίση και τα ζητήματα του Αιγαίου και της ΑΟΣ. Θα προλάβουν πολλά από αυτά. Το προανήγγειλε ο κ. Κοζιάς. Θα το προλάβουν, μην αμφιβάλλετε. Το επεχείρησαν στο Κυπριακό, το έχουν δώσει και ελπίζουμε ότι όπως το Κυπριακό μας διέσωσε ο Ερντογκάν, ναι, του κάνουμε άγαλμα, ναι, έτσι και στο Σκοπιανό θα μας δώσουν κανεί. Εκτός και αν πλέον οι κοινωνικές αντιδράσεις στο εσωτερικό επιβάλλουν τις εξελίξεις. Ακόμα και αν δεν έχουν ενιαία ή μπασιρτώσει τη βέλτιστη έκφραση που θεωρούν οι Έλληνες ότι πρέπει να βρουν σε αυτή τη φάση, είναι τέτοια η πίεση, συνδυαστικά, οικονομική μαζί με τα εθνικά, που να οδηγεί σε εξελίξεις χωρίς αυτό να αποτελεί απαραίτητη επιλογή του συστήματος. Έτω γιατί διέπραξαν ένα στρατηγική σημασία λάθος να ασκήσουν τρομακτική πίεση στη μεσαία τάξη, που σημαίνει ότι επιχειρούν τη συντριβή της μεσαίας τάξης, αυτής που απέμεινε στην Ελλάδα, δηλαδή όλων των καταστάσεων που έφτασαν στο μεσαίο επίπεδο εισοδημάτων και λογικής. Αυτό είναι καταλυτικό για την πορεία τους, διότι έχουν τέτοια έπαρση, τέτοια ίηση στην άσκηση της εξουσίας, που θεωρούν ότι όλα μπορούν να τα κάνουν εναντίον μιας κοινωνίας την οποία την φέρνουν στο απροχώρητο, στην εξαθλίωση και σε όλα. Λοιπόν, ο Αριστοτέλης είχε δίκιο, ξέρετε, αλλά αν τον διάβαζαν θα ήξεραν τι κάνουν. Ότι καταστρέφουν, βλάπτουν τον εαυτό τους βλάπτοντας τη χώρα. Ότι αυτοί που εξεγείρονται, αυτοί που αντιδρούν δεν είναι εκείνοι που είναι ήδη εξαθλειωμένοι, αλλά αυτοί τους οποίους τους περιάγει στην εξαθλίωση. Και αυτό συμβαίνει τώρα. Ελπίζω δηλαδή να φτάσουμε σε ένα σημείο το οποίο να δώσει διέξοδο. Γιατί μην ξεχνάτε ότι έκαναν ήδη αυτό το οποίο είχε κάνει ο Ανδρέας Παπανδρέου το 89, δηλαδή δημιούργησαν έναν εκλογικό νόμο ο οποίος θα παγιδεύσει τη χώρα, θα την αδρανοποιήσει και θα την καταστήσει και μετά, κι ας μην είναι εξουσία εχμάλωτός. Κύριε Καθηγητά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ, Καθηγητά. Ευχαριστώ. Γιώργος Κοντογιώργος, καθηγητής πολιτικής επιστήμης, πρώην πρίτανης στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, τον ευχαριστούμε.